Πάλι οι εξετάσεις δεν βγήκαν καλές, πάλι η χολυστερόλη είναι υψηλή. Τι κάνω λάθος? Για να διαχειριστούμε τα επίπεδα της χολυστερόλης, πρέπει να βελτιώσουμε το πηλίκο της καλής HDL χολυστερόλης προς την κακή LDL. Όσο μικραίνει ο παρονομαστής, όσο μειώνεται η LDL, τόσο βελτιώνεται αυτός ο δείκτης. Να σημειωθεί ότι τα κορεσμένα και τα τρανς λιπαρά αυξάνουν τα επίπεδα της LDL χολυστερόλης. Γι' αυτό προσπάθησε να αποφύγει στα τρανς λιπαρά και αντικατέστησε τα κορεσμένα λιπαρά με ακόρεστα. Πιο συγκεκριμένα, τα τρανς λιπαρά ή μερικώς υδρογονωμένα λίπη απαντώνται σε πολύ επεξεργασμένα τρόφιμα, όπως τα συσκευασμένα γλυκά, τα τηγανιτά, κοτόπουλο, πατάτες, onion rings, πατατάκια και το αγαπημένο cheeseburger. Τα κορεσμένα λιπαρά είναι κυρίως ζωικής προέλευσης και συμπεριλαμβάνουν λιπαρά κρέατα, βούτυρο και το έλαιο καρύδας. Αφετέρου, τα ακόρεστα λιπαρά είναι κυρίως φυτικής προέλευσης και συμπεριλαμβάνουν τρόφιμα όπως το αβοκάντο, η ξηρή καρπή, τα βούτυρα καρπών και έλαια όπως το ελαιόλαδο και το ηλιέλαιο. Οπότε, στόχος είναι να μειωθεί η πρόσληψη κορεσμένων λιπαρών σε μικρότερη ποσότητα από το 10% της συνολικής ενεργειακής πρόσληψης, αλλά και να εκμηδενιστεί η αντίστοιχη των τρανς λιπαρών. Άρα, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να περιορίσεις τα ζωικά τρόφιμα και να επικεντρωθείς σε καρπούς, φυτικά έλαια και φυσικά λιπαρά ψάρια.